Φιλαράκια του YouTube, γεια χαρά! Με λένε Απόστολο Βακυρτζή και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα κινητό το οποίο θεωρείται από πολλούς η ναυαρχίδα των Android. Το όνομα αυτού είναι OnePlus 3 TAF. Πριν προχωρήσω όμως στην παρουσίαση, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον ξάδελφό μου, ο οποίος μου δάνεισε τη συσκευή του για μία εβδομάδα. Πάμε αρχικά να δούμε τα κύρια χαρακτηριστικά της συσκευής. Τι λέτε? Η συσκευή φέρει τον επεξεργαστή Snapdragon 821, ο οποίος τρέχει στα 2,35 GHz. Επίσης διαθέτει 6 GB μνήμη RAM και ο αποθηκευτικός χώρος φτάνει μέχρι τα 128 GB. Η μπαταρία του κινητού έχει χωρητικότητα 3400 mAh και είναι μη αποσπόμενη. Στη συσκευασία θα βρείτε και τον εκπληκτικά γρήγορο φορτιστή των 4A που μπορεί μέσα σε μισή ώρα να φτάσει την μπαταρία σας στο 60%. Το τηλέφωνο έχει θύρα USB Type-C που σημαίνει ότι όπως και να βάλεις το καλώδιο δεν έχεις πρόβλημα. Επίσης, η συσκευή έχει θέση για 2 κάρτες SIM. Τέλος, η οθόνη είναι 5,5 ίντσες με ανάλυση 1920x1080 pixel. Μπορείτε να αγοράσετε το κινητό απευθείας από την ιστοσελίδα της εταιρείας. Το OnePlus 3 TAF διατίθεται σε δύο εκδόσεις. Η έκδοση με τα 64 GB κοστίζει 439 ευρώ και βγαίνει σε δύο χρώματα, σε Gunmetal και σε Soft Gold. Η έκδοση όμως των 128 GB κοστίζει 479 ευρώ και διατίθεται μόνο σε Gunmetal. Να τονίσω ότι στη συσκευασία δεν περιέχονται ακουστικά. Θα πρέπει να τα αγοράσετε ξεχωριστά. Υπάρχουν διάφορα αξεσουάρ διαθέσιμα στην ιστοσελίδα της OnePlus. Ο ξάδερφός μου αγόρασε για παράδειγμα την Carbon προστατευτική θήκη με επιπλέον 24,95 ευρώ. Στο κουτί του τηλεφώνου θα βρείτε επίσης ένα γρήγορο οδηγό χρήσης του κινητού, καθώς και ένα PIN για να βγάζετε τη θήκη των καρτών SIM. Αυτό που με εντυπωσίασε περισσότερο όμως είναι η ευχαριστήρια κάρτα που συνοδεύει το τηλέφωνο. Το κείμενο που αναγράφεται στην κάρτα είναι υπογεγραμμένο από τον Carl Pei, έναν εκ των ιδρυτών της OnePlus. Πολύ συχνά συγκρίνουμε τα κινητά μόνο βάσει των τεχνικών χαρακτηριστικών τους, παραμελώντας την εξωτερική εμφάνιση. Το OnePlus 3 TAF είναι πραγματικός δυναμίτης όσον αφορά τις τεχνικές του δυνατότητες. Όλα αυτά όμως δεν έχουν αξία αν δεν σε εξητάρει ο σχεδιασμός του κινητού. Σε αυτό τον τομέα λοιπόν η κινέζικη ναυαρχίδα τα πάει περίφημα. Το κινητό διαθέτει πλήρως μεταλλικό κέλυφος με όμορφες λιτές γραμμές. Έχουμε να κάνουμε με μια στιβαρή συσκευή που όμως είναι ελαφριά και κομψή. Στα αριστερά του τηλεφώνου έχουμε δύο κουμπιά. Το μεγάλο είναι για την αυξομείωση της έντασης και το μικρό είναι το λεγόμενο Alert Slider. Το κουμπί αυτό σου δίνει τον απόλυτο έλεγχο στις ειδοποιήσεις. Στη δεξιά πλευρά βρίσκεται το Power Button, καθώς επίσης και η θήκη για τις δύο κάρτες SIM. Στο κάτω μέρος της συσκευής είναι το ηχείο, η θύρα φόρτισης του κινητού και η είσοδος των ακουστικών. Στο μπροστινό μέρος και κάτω από την οθόνη βλέπετε το Capacitive Home Button, στο οποίο εδράζεται και ο σένσορας δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Στο πάνω μέρος της οθόνης είναι η selfie κάμερα, ο αισθητήρας εγκύτητας και το ακουστικό. Στο πίσω μέρος του τηλεφώνου εδράζεται η κύρια κάμερα των 16 MP και το flash. Από όσο γνωρίζω, ο ξάδερφός μου αγόρασε το κινητό με την έκδοση 6 του Android, όμως πολύ σύντομα πήρε την πολυπόθητη αναβάθμιση στην έκδοση 7, τη λεγόμενη και Nougat. Το skin της OnePlus, το Oxygen OS, μοιάζει πολύ οπτικά και λειτουργικά στο stock Android, κάτι που προσωπικά μου αρέσει πολύ. Εάν κυλήσετε την επιφάνεια εργασίας από αριστερά προς τα δεξιά, θα βρείτε ένα πάνελ στο οποίο μπορείτε να προσθέσετε όποιο widget θέλετε πατώντας το σύμβολο Syn κάτω δεξιά. Πάνω έχω μια συντόμευση για memo. Πιο κάτω τις πρόσφατες επαφές μου και στη συνέχεια τις πρόσφατα χρησιμοποιημένες εφαρμογές. Τέλος, υπάρχει κέντρο διαχείρισης κάποιων παραμέτρων όπως είναι τα δεδομένα που έχω καταναλώσει και το επίπεδο της μπαταρίας. Διαπίστωσα πάντως ότι υπάρχει μία αναντιστοιχία στο ποσοστό μπαταρίας που γράφει έξω σε σχέση με το πραγματικό. Εάν θέλετε να αλλάξετε τα πετσαρία, πηγαίνετε στην επιφάνεια και πατώντας την οθόνη για λίγο, εμφανίζεται η επιλογή Wallpapers. Την επιλέγετε και διαλέγετε όποια τα πετσαρία σας αρέσει για την Home Screen και για την Lock Screen. Το OnePlus 3 TAF έχει σένσορα δαχτυλικών αποτυπωμάτων και δύο capacitive κουμπιά, το back button και το κουμπί για τις πρόσφατες εφαρμογές. Εάν όμως πάτε στις ρυθμίσεις του κινητού Buttons, μπορείτε να ενεργοποιήσετε την επιλογή On Screen Navigation Bar. Με αυτήν εμφανίζονται τα κουμπιά Home Button, Back Button και Recent Apps Button στην οθόνη. Το κινητό διαθέτει επίσης κάποιες χειρονομίες gestures όταν είναι κλειστή η οθόνη του. Υπάρχει το κλασικό Double Tap με το οποίο ενεργοποιούμε και απενεργοποιούμε την οθόνη. Εάν τώρα σχηματίσουμε το γράμμα O, ανοίγουμε κατευθείαν την κάμερα. Με το σχηματισμό του γράμματος V ανοιγοκλίνουμε το φακό.
Η ποιότητα κλήσης του κινητού είναι εξαιρετική. Οι φωνές των καλούντων ακούγονται καθαρά και δυνατά. Όσες φορές χρειάστηκε να μιλήσω με κάποιον, η επικοινωνία ήταν άψογη. Το OnePlus 3 TAF διαθέτει 13% μεγαλύτερη μπαταρία από τον προκάτοχό του. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με τη διάρκεια της μπαταρίας. Με ενεργοποιημένο το 4G από τις 7.30 το πρωί έως και τις 4 το απόγευμα, το κινητό είχε 13%. Κατά τη διάρκεια της ημέρας έκανα κλήσεις, επισκέφτηκα σελίδες στο διαδίκτυο και χρησιμοποίησα το Facebook αρκετά. Με πιο μετρημένη χρήση, το κινητό βγάζει άνετα 2 μέρες. Το τηλέφωνο διαθέτει 2 κάμερες, κάθε μία εκ των οποίων έχει σένσορα 16 MP. Μπαίνοντας στο μενού της κάμερας πάνω αριστερά, βλέπουμε την επιλογή Timelapse. Πιο κάτω έχουμε την επιλογή να τραβήξουμε βίντεο σε slow motion. Όπως θα δείτε από το βίντεο που έχω τραβήξει, η ανάλυση δεν είναι τόσο καλή. Η κάμερα τραβάει 120 fps, αλλά η ανάλυση είναι μόνο 720p. Συνεπώς το αποτέλεσμα δεν είναι και το καλύτερο δυνατό. Η επόμενη επιλογή είναι οι φωτογραφίες. Κάτω αριστερά αλλάζουμε την αναλογία του κάδρου από 4/3 σε 16:9 ή ακόμα και σε 1/1. Δίπλα μπορούμε να βάλουμε αντίστροφη μέτρηση μέχρι και 10 δευτερόλεπτα. Το διπλανό εικονίδιο είναι για το άνοιγμα και κλείσιμο του πλέγματος. Στο πάνω μέρος έχουμε τις διάφορες επιλογές για το flash. Δίπλα του είναι το κουμπί HQ, δηλαδή High Quality. Αυτό που κάνει είναι να προσθέτει sharpening στις φωτογραφίες μας. Τέρμα δεξιά είναι το HDR. Όταν το ενεργοποιούμε έχουμε φωτογραφίες με μεγαλύτερο δυναμικό εύρος. Σε συνθήκες με μεγάλο contrast, όπως εδώ, το χαρακτηριστικό αυτό βοηθάει πολύ. Στην πρώτη φωτογραφία ο ουρανός είναι καμένος, ενώ στην δεύτερη, με ενεργό το HDR, ο ουρανός φαίνεται κανονικά. Επίσης, το τιμόνι έχει περισσότερη πληροφορία σε σχέση με πριν. Κάτω δεξιά βρίσκεται το κουμπί εναλλαγής των καμερών. Πατώντας το, μας πηγαίνει στη selfie κάμερα. Μετά το φώτο ακολουθεί η επιλογή βίντεο. Το κινητό μπορεί να τραβήξει 720p, 1080p στα 30 fps, 1080p στα 60 fps και Ultra HD στα 30 fps. Έχουμε τη δυνατότητα να ενεργοποιήσουμε και το φακό σαν φωτιστική πηγή. Το βίντεο που παράγει το κινητό είναι ικανοποιητικό στα 1080p με το autofocus να έχει λίγο hunting. Στην 4K ανάλυση η ποιότητα του βίντεο είναι σαφώς ανώτερη με πολλή λεπτομέρεια. Στο τελικό αποτέλεσμα βοηθάει και το σύστημα σταθεροποίησης του κινητού. Αυτό που μου αρέσει πιο πολύ στο software της κάμερας είναι οι manual ρυθμίσεις. Έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε το ISO από 100 μέχρι 3200 ή να το βάλουμε στο αυτόματο. Επίσης, μπορούμε να αλλάξουμε το white balance. Βάζουμε κάποιο από τα preset ή το αφήνουμε στο auto. Μια ακόμα παράμετρος που μπορεί να αλλάχθει είναι η ταχύτητα κλείστου. Η μέγιστη τιμή είναι 1/8000 του δευτερολέπτου και η ελάχιστη 30 δευτερόλεπτα. Τέλος, έχουμε την επιλογή για την εστίαση. Έχουμε την αυτόματη εστίαση καθώς επίσης και τη χειροκίνητη. Η manual ρύθμιση προσφέρει μεγάλη ακρίβεια. Η ποιότητα των παραγόμενων φωτογραφιών είναι αρκετά καλή σε γενικές γραμμές. Έχουμε ζωντανά χρώματα, υψηλή ευκρίνεια χωρίς υπερβολικό sharpening. Σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, το μέγιστο διάφραγμα f2 βοηθάει αρκετά. Μέχρι ISO 800 ο σένσορας δεν παράγει πολύ θόρυβο. Στο 1600 ISO ο θόρυβος είναι αισθητός και στο 3200 το αποτέλεσμα είναι μη αποδεκτό. Οι λεπτομέρειες χάνονται τελείως και ο χρωματικός θόρυβος εκτοξεύεται. Το τηλέφωνο μπορεί να βγάλει και πανόραμα. Το δοκίμασα κάποιες φορές επιτυχημένα και κάποιες φορές ανεπιτυχώς. Ωραία όλα αυτά, αλλά πώς αποδίδει το κινητό στην πράξη? Ο Snapdragon 821 και τα 6 GB RAM νομίζω πως δικαιολογούν την τρίτη θέση του κινητού στην κατάταξη του Antutu Benchmark. Το OnePlus 3 TAF όχι απλά φαίνεται, αλλά και είναι ο βασιλιάς των Android. Στο τεστ που έκανα πέτυχε το εκπληκτικό σκορ των 165.354 βαθμών. Το τηλέφωνο δεν κολλάει πουθενά, ανοίγει πολύ γρήγορα όλες τις εφαρμογές δίχως να καθυστερεί. Παίζει όλα τα παιχνίδια με άνεση, χωρίς να ζορίζεται και η εμπειρία που έχει ο χρήστης είναι μοναδική. Με αυτή τη συσκευή και την τόσο δελεαστική τιμή, η OnePlus ήρθε για να μείνει. Ανυπομονώ να δω τι θα ακολουθήσει. Αγαπητοί μου φίλοι, το σημερινό βίντεο έφτασε στο τέλος του. Εάν σας άρεσε και επιθυμείτε να δείτε παρόμοια βίντεο και στο μέλλον, κάντε την εγγραφή στο κανάλι μου και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια χαρά!